Καλησπέρα σας. Καλημέρα, παιδάκια. Πείτε καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Έτσι, λίγο με εμπάθηση. Λοιπόν, πρώτο επεισόδιο. Εντάξει, φτάνει. Λοιπόν, πρώτο επεισόδιο ποδοσφαιρικά challenge. Έχουμε γίνει YouTubers, λοιπόν, είναι Φλεβάρης, κάνει κρύο, έχουμε ξυπνήσει 9 για το πρωί. Μάλλον αυτό το βίντεο θα βγει σε κανένα τρίμηνο. Αλλά ρε φίλε, άλλαξες κάτι. Είμαστε βαρέα. Λοιπόν, έλα πάμε. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο ποδοσφαιρικά challenge στην Νορβηγία. Στο πρώτο challenge, ο καθένας θα έχει από 8 προσπάθειες να σκοράρει από το σημείο του πέναλτι. Λοιπόν, καλημέρα. Είμαστε εδώ. Όπου και να του βάλει την μπάλα από τα φώτα. Το έχασε! Εντάξει, εύκολο επεισόδιο σήμερα. Ήρθαμε τα παιδάκια να παίξουμε. Τώρα ένα παράξενο, πολύ παράξενο. Κοιτάξτε το σουτ και η μπάλα βρίσκει στον αέρα. Κοιτάξτε, έπεσε το πουλί μέσα στον αγωνιστικό. Εντάξει, εύκολο επεισόδιο σήμερα. Εύκολο επεισόδιο σήμερα. Έχουμε καιρό να παίξουμε! Κάτι έχουμε! Έχω έρθει εδώ να διδάξω λίγο τα παιδάκια. Άμα το χάσουμε, επειδή θέλω να είμαι στα επόμενα επεισόδια. Τι λέει αυτό? Απλά δείτε εδώ πόσο σύμβουλ είναι. Ο Πάρτο γκολ! 2-0! Συγγνώμη, 2-3 τι λέω! Σίγουρα φίλε, δεν είναι καλό εδώ, δεν το έχουμε. Αυτή τη φορά τουλάχιστον σημάδεψε το Δεν τέρμα. το έχουν κουρέψει καλά. Τώρα σφυρίζει ο Ισπανός, Αγουέρο απέναντι στο τραπ. Αν είναι δυνατόν. Είναι καραβολίδα. Χριστό, ο αγώνας πλέον έχει γίνει ακατάλληλος για ανηλίκους. Αυτός έχει τελειώσει και δεν το ξέρει. Πήρα το μάθημά μου. Που σκόσα την μπάλα και καθαρίζω να μην γλιστράει. Έτσι. Άμα είσαι όντως θα περάσει μόνο από τη δεξιά μεριά. Ναι, επειδή αυτό δεν δουλεύει. Θέλει απ' την άλλη. Challenge. Δάνε Γιώργη, στέλνει. Challenge. Όχι όμως να κάτσω από εκεί εσύ. Αν νιώσεις καλά με την αυτόση να το βάλεις από εδώ που θα μπεις σίγουρα, Ναι. κάντο. Εντάξει, έλα. Αν νιώθεις καλά. Έλα, και. Νιώθω τέλεια! Νιώθω τέλεια! Θα ήθελα να δηλώσω ότι... Αυτό. Αυτό. Ηλίας βαράει πέναλτι, σχενή 2. Δεξιά. Σε τρύπησα. Ο Ρούκο θέλει μόνο να τα τρώει. Εγώ αυτό το ξέρω. Μόνο. Εντάξει, μην τα βάλω κιόλα. Μαλακία. Μιλάς. Γελάω. Να, χάσου τώρα, να. Ναι, άλλο ένα είναι εγώ. Ένα αυτό. Έλα να πάω σπίτι μου. Πήγαινε Γιάννη. Ρε μαλάκα, δεν ξέρω τι βγάζω. Αυτό δεν πιανόταν ούτε με σφαίρες. Δώσε να πω. Κάτι να ψήνε. Ξέρω, μόλις πας στην ώρα το σπρώω. Μπράβο. Έλα, έλα. Μπράβο, ρε.
Πάμε! Με τη μία! Τι σε χάλασε! Άμα δεν μπορείς να κάνεις ένα διάλειμμα. Πάμε. Όχι! Όχι! Είμαι τόσο σίγουρος. Πάρε. Ναι, επειδή νίκησα εγώ το λες. Εγώ θα σου βάλω τρία. Στο δικόλι. Πάμε. Γκολ! Η κάτω κότσες! Ένα. Τέλος. Τέλος. Τόσο σαφ! Αν το είχα βάλει αυτό δεν ήθελα τίποτα να του παίξει. Εντάξει παιδιά, σπασμένο πλευρό, κομμένο δάχτυλο. Θα πάω λογικά δουλειά εγώ μετά. Όπα ρε, εμείς τι είχαμε τώρα, εντάξει. Κοίτα μας βγάλει το κόλλο του άλλου, κοίτα. Κοίτα εδώ. Έλα πάμε. Ω, κάτσε, θα σου αρέσουν τα πράγματα. Ρε μαλά, δεν γίνεται αυτό. Κράτησε, κάνει και το shoot goal. Με αυτό το θέλαμε νωρίτερα. Εντάξει, πρέπει να πάω το Ρούκο να πάει εκεί πίσω. Έλα, εγώ θα κάνω. Κάμε τσικτού λαλί. Αυτό άμα έπαινε. Εγώ, κοίτα, τώρα είσαι η μόνη κάμερα που τραβάει επειδή η άλλη είναι busy. Θα βάλω γκολ με κεφαλιά. Με κόκκι πέσκου. Άιντε. Ο Ντομίνγκος ο Πουλίδο! Όχι! Όχι αν είναι δυνατόν! Θα τα βάλει όλα, αλλά πάμε. Πάει, Ναι. Παιδιά, μη βρίζετε! Το σουτ! Καλό! Καλό! Πολύ καλό! Πολύ καλό, πολύ καλό. Μαλάκα! Κουράστηκα. Μάρκο, μόνος σου σήμερα στο μπαρ. Στείλ λίγο αυτό το βίντεο στην αφεντική να εκεί.
κάπως έτσι τελειώνει το πρώτο ποδοσφαιρικό challenge. Εγώ τελείωσα. Τώρα τελειώνω και να παίζω μπάλα. Για κάτσα καμιά ραμπόνα. Πρώτη μέρα μπάλας. Είμαι με 9 δάχτυλα. Μετά από ένα χρόνο. Και πονάει και η πλάτη μου. Ναι. Πρώτο επεισόδιο τελείωσε. Αυτό θέλω. Από πίσω. Κάτσε να μιλήσω. Πρώτο επεισόδιο τελείωσε. Ήμασταν πολύ κακοί. Μιλάνε για την αυτούς, Πάρα μια χαρά πολύ ήμουν. κακοί. Όλος δεν έχει να τραβήξει μαλακιά σπίτι. Και οι δύο. Και οι δύο. Ναι ρε, τώρα αύριο έρχομαι εγώ.